Κώστα μου. Πάρε κάτι. Α, ευχαριστώ. Κουράστηκα. Πάρα πολύ, αλλά θα πάρω αυτό εδώ το μικρό. Πάρε. Γιατί επίση τον Κώστα ήσυχο. Θέλω... Τον Κώστα τον έφερα για λόγο εδώ πέρα. Έχουμε επισκέπτη σήμερα που λοιπόν... θα πείσω τον Κώστα ήσυχο. Ήρθε να μας επισκεφθεί ο άνθρωπος, τελείωσε την εκπομπή. Λέει να πάω να πάρω μία ανάσα έτσι. Καλημέρα σας. Μπράβο, καλημέρα. Καλημέρα. Αρκετά ακούσατε την κυρία με το περιλέμιο, τώρα θα τα πω όλα. Οχοχο. Έχω να κάνω καταγγελίες. Κύριε Παρά μου, ναι, ναι. Υπάρχει σχέδιο εξόντωσής μου. Μισό λεπτό. Να σας το εξηγήσω έτσι. Μπορώ να τρώω και να ακούω καταγγελίες. Η κυρία Γιατζόγλου εδώ πέρα ναι. έχει συνεννοηθεί με τους τεχνικούς εδώ, με αρχηγό εκεί, τον Ασημινάκη, τον βλέπετε. Τον Γιώργο. Ναι, ναι. Ακούστε τι σκέφτηκε. Το σατανικό μυαλό τη γυναίκα. Ακούστε. Τους βάζει, όταν βγαίνω εγώ από εδώ πέρα έτσι για λίγο, να με ταΐζουνε, έτσι για να μου αποσπά την προσοχή, να μην είμαι εδώ πάνω όταν γίνεται η εκπομπή. Βρασίδα, μήπως προσπαθείς να βρεις ένα άλοθη για αυτά τα χάλια. Όχι, πες τα, Κώστα μου. Ξέρετε τι κομπτήσουμε όταν ήρθα εδώ πέρα. Όταν ήρθες. Μέσα σε ένα μήνα έχω πάρει 20 κιλά, κύριε Παρά μου. Εδώ όταν μου είπανε, ήρθε, ήταν πήγα στο γιατρό και γυρνάει και μου λέει ο γιατρός δεν έχει στομάχι, έχει τον μπάγκαλο μέσα σου. Όχ. Βρε ψεύτη. Που ήρθες με την μπάκα μέχρι εκεί. Μέχρι εκεί ήταν η μπάκα σου. Τώρα φυσικά έχει διπλασιαστεί το πρόβλημα. Δεν μου λες, ξέρεις ότι ο Γιώργος Ασημινάκης, Κατερίνα μου, πήρε καινούργια μηχανή. Πήρε και 2 σκυλιά ο Γιώργος Ασημινάκης. Συγγνώμη τώρα, αυτά που συζητήσουμε. Έχω σοβαρά θέματα. Και μου λέτε ότι ο Ασημινάκης πήρε καινούργια μηχανή. Ναι, αλλά είναι χρώματος φούξια. Και... Άμα είναι φούξια το πράγμα, αλλάζει το φούξια. Τι λέτε, θα τρελαθώ. Ο Φλόρ που πήρε τα σκυλιά, άσχετο αυτό. Λοιπόν, να σας πω. Λοιπόν, θα πάω στον Τριανταφυλόπουλο. Να τελείωσε. Πας. Όχι, μίλησα όχι. Και χθες. Δεν βρήκα τον ίδιο, μίλησα με τον Παπαγάλο. Είσαι πρωινός τύπος εσύ, δεν μπορείς να πας στο μάγκο. Ναι, μάξι, δεν είσαι βραδινός, αγάπη μου. Κοιμάσαι εσύ το βράδυ. Εσύ ξυπνάς το πρωί και ξυπνάς και εμάς. Δεν με έχετε δει το βράδυ. Τι να σε δούμε, σε βλέπουμε το πρωί το ίδιο χάλι. Θα είμαι κολλητός με τον Παπαγάλο του Μάκη και τον περιμένω απ' έξω. Ναι, στο ίδιο χάλι, θα είσαι πιο σκούρο. Να πούμε εδώ. Κώστα, σου αρέσει το σκηνικό. Πάρα πολύ. Και είναι και πολύ πιο άνετο, βρε παιδί μου, ένα τέτοιο καλοκαίρι. Ρίξε και έναν ύπνο και άμα θέλεις τώρα. Κοίταξε, έτσι που είμαι εγώ να ξυπνάω 5 η ώρα για ύπνο. Μιλάω για τόσο σοβαρά θέματα και εδώ πέρα. Λοιπόν, για να πούμε για τα παιδάκια που στέλνουν γράμματα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την Ματίνα από την Πάτρα, την Αθανασία από το Βόλο και την Ματούλα από τη Λακωνία για τα γράμματά τους. Είναι πάρα πολύ συγκινητικό και όσα παιδάκια στέλνετε γράμματα και τηλεφωνείτε για το Βρασίδα. Θα κανονίσουμε μία μέρα να έρθετε από κοντά, όταν δεν έχετε σχολείο, στο στούντιο μέσα να δείτε το Βρασίδα. Να μην είναι τυχερά μόνο έχω τα παιδάκια. Δηλώσω... Αν προλάβετε να με δείτε σε λίγο, δεν θα χωράω να πέρασω από την πόρτα έτσι όπως με ναι, έχουν κάνει. Ναι, αυτό έχει δίκιο. Κάτσε να σου πω τώρα, ότι ξέρεις ότι είσαι το αγαπημένο ζωάκι, όπως μου είπε, του Βαγγέλη μου. Ναι, ναι, των παιδιών, πραγματικά. Αμέ, ο Βαγγέλης μου βλέπει Βρασίδα. Άλλος ένας λόγος να με βοηθήσετε να διώξουμε την ξανθιά την. Και είναι μαζί σου, λέει, έτσι όταν τσακώνεσαι με την Κατερίνα, αυτό υποστηρίζεσαι. Εγώ το λέω μπροστά στην Κατερίνα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έλα, κάτσε κάτω τώρα, μας τρόμαξες. Άντε, κοίτα εδώ, γυναίκα με περιλέμιο. Έχετε ξαναδεί ξανθιά με περιλέμιο, όχι. Εγώ δεν έχω ξαναδεί δηλαδή. Δεν είναι περιλέμιο, είναι κολιέ.